Ο αυτοκράτορας Κωνσταντίνος ο Ένατος είναι ένας αυτοκράτορας που προεδρεύει της μετάβασης δύο εποχών. Η Μακεδονική εποχή φθήνει και της λείπει η ζωντάνια του 9ου και 10ου αιώνα. Η αυτοκρατορία καταλαμβάνει κομμάτι του αρμενικού βασιλείου του Άνη, αλλά οι μέρες επέκτασης δεν συμβαίνουν εδώ. Είναι μια εποχή στάσιμου πλούτου και υφέρπουσας εφησυχασμού στην αυτοκρατορία. Ο Κωνσταντίνος Μονομάχος πιάστηκε στις αυτοκρατορικές δολοπλοκίες, αλλά τελικά κατάφερε να ανέβει στην κορυφή και να γίνει ο πιο ισχυρός άνδρας στο Βυζάντιο. Τέτοια κατορθώματα δεν ήταν τόσο εύκολα σε έναν πολιτισμό που ήταν στρατιωτικοποιημένος αλλά και θρησκευτικός. Δεν υπήρχε κληρονομικό σύστημα για ομαλή διαδοχή εξουσίας στην αυτοκρατορία. Ο Κωνσταντίνος ο Ένατος ήταν επιζών και ήταν αρκετά ευγνώμων στους μοναχούς που μίλησαν για την επιτυχία του. Χτίσε ένα ναό προς τιμή της Παναγίας που ονομάζεται Νέα Μονή στο νησί της Χίου. Αυτό το μοναστήρι θα διαρκέσει για αιώνες και θα κορυφωθεί τον 13ο αιώνα με περίπου 800 μοναχούς να εγκαθίστανται εκεί. Δεν ήταν κατακτητής αυτοκράτορας. Ο Βασίλειος ο Δεύτερος είχε ουσιαστικά κατακτήσει όσα του επέτρεπε το πολιτικό σύστημα εκείνη την εποχή. Το σύστημα των θεμάτων που ξεκίνησε υπό τον αυτοκράτορα Ηράκλειο και τους γιους του έφτανε στα όρια του υπό την πίεση των κατακτήσεων. Ο αυτοκράτορας Κωνσταντίνος ο Ένατος απλά δεν ήταν σε θέση να επεκταθεί ή να εδραιωθεί πραγματικά. Οι προηγούμενοι Βυζαντινοί αυτοκράτορες μείωναν το μέγεθος των στρατών. Η αυλική παράταξη στη Βυζαντινή πολιτική είχε ανακτήσει τον έλεγχο και επέβαλε τον έλεγχό της στην πολιτική. Ωστόσο, υπάρχει μια ενδιαφέρουσα ιστορία εδώ. Πολλές σύντριγγες, εμφύλιοι πόλεμοι, θρησκευτικά σχίσματα. Ήταν ένας ευγενικός άνθρωπος, αλλά όπως πολλοί προκάτοχοί του, ζούσε στις σκιές ενός μεγάλου άνδρα, του Βασιλείου Δεύτερης. Ήταν ο άνθρωπος που δημιούργησε τον αιώνα, μόνο σκιές έμεναν σε εκείνη την εποχή. Ο Κωνσταντίνος ο Ένατος είναι η ηρεμία πριν από την καταιγίδα και είναι σίγουρα μια ενδιαφέρουσα ηρεμία. Γι' αυτό είναι ένας από τους αγαπημένους μου αυτοκράτορες.